Παιδιά, τελικά αποφάσισα να ανοίξω κανάλι και να κάνω βίντεο, ναι. Σε αυτά τα βίντεο που θα δείτε, όχι σε αυτό και σε άλλα, θα παίζω, σε αυτό θα παίξουμε Minecraft. Σε άλλα θα παίξουμε Minecraft και άλλα παιχνίδια. Α, ναι, και θα κάνουμε και challenge. Πάμε να παίξουμε solo Skywars. Αυτό μου αρέσει πιο πολύ, αλλά θα κάνω και survival. Να σας πω πως δεν είμαι και ο καλύτερος, γι' αυτό μην νομίζετε ότι είναι τώρα κανένας για νούμπας, αλλά εντάξει, κάτι κάνω. Ξέρω να παίζω και παίζω και πλάκα. Έρχεται κάποιος νομίζω. Πάμε τώρα από εδώ. Α, δεν φτάνω. Φυγάμε. Έρχεται ο κύριος εδώ. Πλάκα το ποδοκύριος, παιδιά. Έλα, αγόρι μου. Πάει ο ένας. Πάρουμε ένα κιλάκι. Ένα κιλ. Μπατκίλ. Πλάκα. Πάμε. Τι είναι εδώ. Σιγά μετά άφηνα κιόλας. Το ξέρω, όχι τίποτα απλά. Είπα να τους ψάξω. Ποιος ξέρει. Μήπως και εγώ να πεις. Είναι ακόμα εξπέκτης, είναι δύσκολο. Αλλά εμείς θα με τα κινητά μας και να νικήσουμε νικήσουμε. Όχι. Και αυτή ήταν ήττα μας. Δεν πειράζει μας. Ξαναρχή. Σε ένα άλλο παιχνίδι, Skywars πάλι. Όπα. Δεν πάρω άλλο speed, δεν μπορώ με το speed. Άντε γρήγορα. Πρέπει να πάμε mid. Μόνο που δεν έχω, ξέρετε τι δεν έχω, παντελονάκι. Όχι, νομίζω δεν έχω παντελόνι στα αληθινά. Απλά εδώ στο Minecraft δεν έχω τώρα. Καταλάβατε, μην μου παρεξηγήσετε. Εδώ το πρώτο μου λέει. Όπα, τι κάνεις. Ρε, sorry, είναι lag, ήταν lag. Και νικήσαμε. Τον εξέσκησα. Εντάξει. Δεν πειράζει, πάμε όμως. Συνέχεια να δούμε τι θα γίνει. Άντε, γέμισα από καρδιές. Πρέπει να γεμίσω και να σε γνωρίσω. Ό,τι να είναι. Όπα ρε, όπα. Είστε και οι δύο εκεί. Ρε φίλε, δεν έτρωγε hit. What? Είναι hacker αυτός. Νομίζω. Και δεν ξέρω. Ο Ταν 1000XX. Αυτός ο άνθρωπος είναι hacker. Θα να τον δω, αλλά δεν πειράζει. Ας τον και πάμε να παίξουμε ξανά.
Μόνο με ένα kills μέχρι τώρα. Δεν είναι και ωραίο αυτό. Όμως θα πάρουμε και το δεύτερο. 2 kills, sorry. Μόνο με 2 kills μέχρι τώρα. Αλλά θα έρθει και το δεύτερο. Μην μου ανησυχείτε καθόλου γι' αυτό. Και θα έρθει και το τρίτο, sorry. Κάτι έχω πάθει σήμερα. Μην ανησυχείτε καθόλου γι' αυτό, θα έρθει και το τρίτο. Ναι. Πάμε. Έλα, αγοράκι μου. Θες να έρθεις? Πάρε εσύ. Ο Μιτζή, εσύ είσαι καλός, Άρα μικρούλη. Είναι και οι δύο. Δεν ξέρω αν είναι καλή ή άσχετη, αλλά θα το δούμε αυτό στην πορεία. Τι θες, Εντάξει, αυτός είναι για κλάματα. Απλά έκανα. Καλό παιδί είσαι, ρε φίλε. Απλά δεν μπορούσα να με κρατήσεις εμένα. Κατάλαβες. Απλά δεν μπορείς. Βρε με κατάλαβες. Κύριε, όπα, κάτσε καλά. Όσο έλεγα κάτσε καλά και σου μου έλεγες αχαχα. Άι πόδι. Κοίτα εδώ, κόλλημα ρε. Όπα. Τους πάνε λίγο στα παιδιά. Δεν καταλαβαίνω. Τι θέλει δηλαδή να το ξεσκίσω τώρα. Το κάνω λιώμα. Ρε φίλε, δεν καταλαβαίνεις. Για να πέσω ρε, εξαιτίας του. Εξαιτίας αυτού του άχρηστο. Τι γίνεται αυτό, ας πούμε, βρίσκει. Μας άρχουμε από εδώ. Μας άρχουμε από εδώ, είπα. Και από εδώ. Έχουμε 3 αυτά το θέλω για προστασία. Φίλε, δηλαδή τι είσαι εσύ, δεν καταλαβαίνεις σήμερα. Όπα, έχεις μπω. Άρα φύγε. Και δεν καταλαβαίνει κιόλας. Δεν καταλαβαίνουν αυτοί τι σημαίνει φύγε. Sorry παιδιά, αλλά εγώ είμαι πιο extreme τύπος από εσάς. Και θα πάω εδώ πέρα. Αυτός ο κύριος νομίζω ότι θα μου κάνει μαγκίας. Αλλά μπορεί και να μου κάνει, αυτά στο καλύτερα. Ο Μιτζή, εντάξει. Ωραίο και αυτό το σκάω λίγο. Επειδή δεν το έκανε παιδιά, μην νομίζετε ότι δεν ξέρω. Να σκάω hate απλά. Επίτηδες έτσι απλά. Να τρολάρουμε λίγο ρε παιδες. Τι δηλαδή. Άντε ρε. Τώρα θα δεις πώς εκεί πάνω. Τελικά θα πάρουμε speed. Σας δείξω εγώ καλά. Το που πάνω ρε. Τολμάω, μην νομίζεις. Άρα λέκε, από λέκε. Πού είσαι ρε. Φίλε. Δεν καταλαβαίνω. Τζάμπα με ανοίξει παιδιά. Το είδατε. Μπορώ να σας το δείξω κιόλας. Αμώ το λάπτοπ μου. Τον είχα ξεσκίσει. Τζάμπα με ανοίξει, το ξαναλέω. Αυτό είναι το τελευταίο μου παιχνίδι για σήμερα. Και πρέπει να το κερδίσω. Σας είπα, όταν είναι και σαν το Γιαννούμπα και αυτός, απλά